Είσαι ψηλή, δεν πρέπει, κάτσε κάτω. Αυτό τι είναι? Το βρήκε, έξυπνη κοπέλα πρέπει να είναι αυτή. Λοιπόν, παιδιά, πριν 2 χρόνια στην τότε εκπομπή Ελλάδα Εις Ταλέντο, όσοι δεν είχατε την ευκαιρία και δεν με είδατε, τώρα θα το δείτε εδώ στη Σταυρούπολη ζωντανά. Όχι από κάμερες, όχι από τηλεόραση. Με παρτενέρ την Αθανασία. Από πού είσαι, κοπέλα μου? Μπράβο, Θεσσαλονίκη. Τι ωραίο κορίτσι που είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Αθανασία. Λοιπόν, όταν ξεκίνησα το απόγευμα να έρθω στη Σταυρούπολη, χτυπάει το κινητό μου. Παίρνω το. Ποιος είναι, παρακαλώ? Ήταν ο πρωθυπουργός της Ελλάδος, ο Αντώνης ο Σαμαράς. Τι θέλεις, πρωθυπουργέ? Επιγόντως να κατεβείς στην Αθήνα να σε κάνουμε υπουργό οικονομικών, γιατί η Ελλάδα βουλιάζει. Εσύ είσαι ο μοναδικός που θα σώσει την Ελλάδα. Το έμαθε ότι τα χαρτιά εγώ τα κάνω λεφτά, γι' αυτό με καλεί. Και λέω, τι θα γίνει με το Στουρνάρα? Θα πάει στο σπίτι του, λέει ο Στουρνάρας. Λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Δεν μ' άρεσε να λέω πολλά λόγια μου. Αυτό το χαρτομάτιο θα γίνει λίγο μιξωμένο, θα του κάνουμε λεφτά. Κράτα. Θα σας δώσω λεφτά με το τσουβάλι. Να και ένα τσουβάλι, βρήκαμε και το τσουβάλι. Κάτε και με ένα χέρι το τσουβάλι. Χαρτομάτιλα μιξωμένα βρήκαμε. Τσουβάλι βρήκαμε. Απόψε όλοι θα φύγετε με λεφτά από εδώ πέρα. Και ό,τι φάγατε και είπατε θα πληρώνω εγώ. Λογαριασμό δεν θα δώσω σε κανένα σερβιτόρο. Λοιπόν, παίρνω το χαρτομάτιλο, το σκίζω πολλά κομμάτια. Στη μέση γίνονται 2. Τα 2 γίνονται 4. Τα 4-8 είμαι και ο κοντομάνικος, ξέρεις, στη δύσκολη εποχή. Το χειμώνα είναι εύκολο, κάτι κρύβουμε στα μανίκια, κάτι βγάζουμε από τα μανίκια. Τώρα τι να κάνω ο καημένος? Πολλά κομμάτια. Όσο πιο πολλά κομμάτια, τόσο πιο πολλά λεφτά. Εσένα, Αθανασία, θα σε πάρω στο Υπουργείο Οικονομικών Γενικό Γραμματέα. Αλλά τα λεφτά σου όχι μέσα στο τσουβάλιο. Λοιπόν, θα γεμίσω το λεφτά. Θα κάνουμε μια αυτοσυγκέντρωση. Αυτοκράτηση. Γι' αυτό, λοιπόν. Θα κάνω μια αυτοσυγκέντρωση. Θα ρίξω λίγη μαγική σκόνη από εδώ πέρα και λίγη μουστάρδα από εδώ, έτσι, άμπρα κατάμπρα. Όχι και μίξα, μουστάρδα. Όλα αυτά θα γίνουν λεφτά. Λεφτά. Να το, αληθινά. Με 2 χέρια το τσουβάλι. Λεφτά κι άλλο. Με 2 χέρια το τσουβάλι, κοπέλα μου, έτσι. Πιο ψηλά τα χέρια. Κι άλλο. Κι άλλο. Από αύριο θα ανεβάζω τις συντάξεις. Τα μεροκάματα. Ο εργάτης θα παίρνει διπλό μεροκάματο. Λεφτά στον παππού. Λεφτά στις γιαγιάδες. Λεφτά στα εγγόνια σας. Λεφτά στον εργάτη. Στο δάσκαλο. Στους καθηγητές. Στους γιατρούς. Ως το πρωί λεφτά. Θα γεμίσει το τσουβάλι. Εσένα θα σε πάρω γενικό γραμματέα. Εσένα με την κάμερα θα σε πάρω κλητήρα. Να ποτίσεις τον κήπο εκεί πέρα του Υπουργείου. Κι άλλα λεφτά. Κι άλλα λεφτά. Δύσκολα υπουργός να ζερεί. Κι άλλα λεφτά. Ως το πρωί λεφτά. Τα ποτά πληρωμένα από μένα. Σήμερα κερνάω σε όλη τη Σταυρού. Κι άλλο. Αληθινά είναι, πιστέψτε παιδιά, δεν είναι. Κι άλλο. Κι άλλο. Να του. Κι άλλο. Γέμισε το τσουβάλι. Έξω τα χέρια σου από το τσουβάλι, σε παρακαλώ. Ο Παπαγεωργόπουλος στη φυλακή είναι. Μην καστίγεσαι. Σε παρακαλώ. Κι άλλο. Χειροκροτήστε ρε παιδιά.